Και καλωσορίζουμε τους φίλους μας εδώ στο σπίτι μας. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Καλή Δευτέρα, καλή εβδομάδα. Πώς είστε? Καλά είμαι, Ανδρέα μου. Ας πούμε ότι είμαστε καλά, γιατί εντάξει, δεν μπορούμε. Άμα πούμε όχι, θα ρωτάει ο κόσμος γιατί. Οπότε άστο. Όχι, αν πεις όχι, περνάς και ένα μήνυμα ότι εντάξει. Όχι, είμαστε οπότε καλά και πούμε... μπορούμε να γίνουμε καλύτερα. Αυτό να είναι το μήνυμά μας. Ναι. Να γίνουμε καλύτερα, να είμαστε αισιόδοξοι. Και καλύτερα. Και την διαφορετικό εντελώς. Γιατί όλα τα θέματα έχουν... Θα μιλήσουμε για τουρισμό με τον τίτλο Θεματικός τουρισμός. Τι σημαίνει θεματικός τουρισμός? Σημαίνει. Καταρχήν σημαίνει, να πούμε το εξής, ότι είχαμε τον ταξιδιωτικό τουρισμό το καλοκαίρι, τους τουρίστες, τους Έλληνες, τους ξένους, πήγε πάρα πολύ καλά η χώρα μας στον τουρισμό φέτος, παρά το γεγονός ότι είχαμε τόσο δυσμενείς οικονομικές συνθήκες. Είχαμε το δημοψήφισμα, είχαμε μετά τα capital controls, έβγαιναν όλοι οι άνθρωποι της τουριστικής αγοράς απογοητευμένοι, απελπισμένοι. Για κάποιο λόγο πολύ καλύτερα από άλλες εποχές. Ναι, πήγαμε πάρα πολύ καλά. Τώρα λοιπόν, αφού τελείωσε ο καλοκαιρινός τουρισμός και έχουμε εδώ πέρα και τους ανθρώπους που θα μας πούνε πόσο καλά πήγαμε, τη σκητάλη δίνει το φθινόπωρο και για όλο τον υπόλοιπο χρόνο ο ταξιδιωτικός τουρισμός σε άλλα είδη τουρισμού, τα θεματικά, δηλαδή ιατρικό τουρισμό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έρχονται από όλο τον κόσμο στην Ελλάδα για διάφορες επεμβάσεις ιατρικές, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Έχουμε τον αλλιευτικό τουρισμό. Θες να ψαρέψεις, αλλά δεν έχεις άδεια και δεν ξέρεις πώς βρίσκεις ένα ψαρά, επαγγελματία, και σου δείχνει τα μυστικά του ψαρέματος. Έχουμε τον συνεδριακό. Συνεδριακό. Γίνονται συνέδρια σε υπέροχα μέρη της χώρας μας. Βέβαια. Και έτσι κρατιέται ζωντανή η τουριστική αγορά όλο τον χρόνο. Και επιμένω ότι κάποια στιγμή θα αναδείξουμε και τον θρησκευτικό τουρισμό. Εννοείται. Και ό,τι άλλο τουρισμό βρούμε θα το αναδεικνύουμε εμείς εδώ με τα μανίας. Πώς, τι είπατε κυρία Ζέρβα? Και διατροφικός, αυτός αφορά πολύ. Εγώ ασχολούμαι με το διατροφικό. Πάντως να πούμε ότι για όλα τα είδη του τουρισμού. Και τουρισμός ίνου, έχει δίκιο, βεβαίως. Έχουμε πάρα πολλά είδη τουρισμού που μπορούν να κρατήσουν στην Ελλάδα ζωντανή για όλο τον χρόνο. Αρκεί όμως, εκτός από τις επιστημονικές κοινότητες και τους αρμόδιους φορείς που κόπτονται γι' αυτό για να το προβάλλουν, και η πολιτεία να κάνει τα δέοντα. Μάλιστα. Θα τα δούμε στην πορεία όλα αυτά. Μετά τις 20 θα υπάρχει κυβέρνηση, έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, αυτό ευελπιστούμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε να παρουσιάσουμε, Ελένη, τους καλεσμένους μας, λοιπόν. Για ξεκινά. Ξεκινάω λοιπόν από δεξιά σου. Ναι. Ο Κάρολος Λάμπρου, υποδιοικητής στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Πάμε αριστερά τώρα τον κύριο Αλέξη Γαλινό, Διευθύνων Σύμβουλο της Εταιρείας Ανάπτυξης και Τουριστικής Προβολής Αθηνών, του Δήμου Αθηναίων, που θα μας μιλήσει για το συνεδριακό τουρισμό. Έχουμε τον Γιώργο Λουρδί, ιδρυτή της ιστοσελίδας fishingtrips.gr. Ωραία ιστοσελίδα φαίνεται αυτή. Καλώς ήρθατε κι εσείς. Και τον Κωνσταντίνο Πάντο, με ευτήρα γυναικολόγο, που θα μας αναπτύξει τα του ιατρικού τουρισμού. Καλησπέρα. Μάλιστα. Με κάτω από αντίξωες συνθήκες, έτσι κι αλλιώς. Να πάμε λοιπόν στον τουρισμό που έχει σχέση με τη θάλασσα, με το ψάρεμα. Εσείς για να φτάσετε στο σημείο να κάνετε και μια σελίδα, σημαίνει ότι υπάρχει δουλειά, υπάρχει θέμα, έτσι. Δεν είναι ένας κύριος που ήρθε από την Ιταλία, ας πούμε, και να άπλωσε μια βάρκα με έναν σκίπερ και πάνε να ψαρέψουν τον Άκια στη Σκύρο. Καταρχήν θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε και την ΕΡΤ, γιατί είναι το πρώτο κανάλι που μας δίνει αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε για τον αλλιευτικό τουρισμό. Και εσάς προσωπικά, κυρία Χρονάκη, κύριε Ροδίτη, για την πολύ ωραία εκπομπή. Όχι, πρέπει να λέμε και τα καλά. Γιατί... Κύριε Ροδίτη, είναι δημόσια τηλεόραση και έχει βήμα. Προσπαθούμε σε όλους. Και εμείς προσπαθούμε να είμαστε βρηματικοί στα θέματα και να πιάνουμε θέματα που δεν πολύ. Για πέστε μας λοιπόν, τι γίνεται εκεί. Εγώ προέρχομαι από το παράλιο Άστρος Αρκαδίας, από τον Αργολικό κόλπο, και είμαστε Λουρδίος Γιώργος λέγομαι, και είμαστε η τρίτη γενιά στην οικογένεια που ασχολούμαστε επαγγελματικά με τη θάλασσα και τα ταξίδια ψαρέματος. Μάλιστα. Είμαστε μια ομάδα, έχουμε κάνει μια πλατφόρμα στο διαδίκτυο, Fishing Trips. fishingtrips.gr είναι η πλατφόρμα. Αλλιευτικός τουρισμός, ταξίδια ψαρέματος. Τι είναι ο αλλιευτικός τουρισμός? Ο αλλιευτικός τουρισμός είναι η δυνατότητα που έχει κάποιος επισκέπτης ή τουρίστας μιας περιοχής να μπει σε μια βάρκα, είτε για μια βαρκάδα, αναψυχή, είτε για να δει τον επαγγελματία πώς ψαρεύει, δηλαδή να σηκώσει. Σε ένα σκάφος λοιπόν καλύτερα. Σε ένα επαγγελματικό σκάφος, να δει τον επαγγελματία να ψαρεύει, δηλαδή επίδειξη τρόπου ψαρέματος, είτε και ο ίδιος να κάνει ψάρεμα. Βέβαια με μια πετονιά, με ένα καλάμι κλπ. Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή μπορούμε να πάμε στην Ιταλία, μπορούμε να πάμε στην Κύπρο, μπορούμε να πάμε στην Τουρκία, μπορούμε να πάμε στην Αγγλία, παντού. Κάτι... Και πολύ συμβαίνει στην Αμερική αυτό. Παντού, σε όλο τον κόσμο. Εδώ πέρα ήταν πολύ δύσκολο να γίνει, γιατί δεν είχαμε το νομικό πλαίσιο. Δηλαδή, εγώ για να μπω στη βάρκα του πατέρα μου, έπρεπε να μου κολλάει ένσημο ο πατέρας μου. Δηλαδή να είμαι εργαζόμενος. Ή
στα 20 εκατομμύρια τουρίστες που έρχονται στην Ελλάδα, και πλέον βέβαια φέτος από ό,τι ακούσαμε και τον κύριο εδώ πέρα. Ναι, για την ακρίβεια είναι 26 φέτος. 26 εκατομμύρια τουρίστες. Ναι. Μέχρι πέρσι έπρεπε να τους βγάλουμε ερασιτεχνική άδεια για να μπουν σε βάρκα να ψαρέψουν. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα κάποιος που έρχεται για 6 μέρες στην ΚΟ με πτήση τσάρτερ να πάει στην κατατόπους λιμενική αρχή να καταθέσει δικαιολογητικά για να πάρει ερασιτεχνική άδεια. Δηλαδή τώρα ο ψαράς που ξεμπερδεύει τα δίχτυα του στο μόλο, ο ψαράς που πουλάει τις νύχτας αυτά που ψάριξε το πρωί, είναι προσβάσιμη αυτή η διαδικασία σε κάποιον που επιθυμεί με απλό τρόπο? Μάλιστα. Αυτό συζητάμε. Δηλαδή τώρα έχουμε πλέον το νομικό πλαίσιο. Μπορεί ο επαγγελματίας ψαράς να ζητήσει να πάρει μία άδεια από την Περιφερειακή Διεύθυνση Αλίας που ανήκει, η οποία θα ενημερώσει την κατατόπους λιμενική αρχή και θα τον ελέγξει. Να πει ότι εγώ αύριο το χάραμα φεύγω, ναι, με 5 ανθρώπους, με 10, δεν ξέρω όσους χωράει. Όσους προβλέπει η άδεια που θα πάρει. Και δεν χρειάζεται κάθε μέρα να παίρνει την άδεια, παίρνει μία εφάπαξ άδεια. Έχει την άδεια του επαγγελματία ψαρά. Μπορεί να επιβιβάζει λοιπόν τουρίστες που θέλουν να παρακολουθήσουν. Δηλαδή μου λέει ότι κάθε φορά πρέπει να ενημερώνεις. Όχι, δεν χρειάζεται πλέον. Με μία φορά το καλοκαίρι. Ο επαγγελματίας ψαράς μπορεί να ζητήσει αυτή την άδεια αλλιευτικού τουρισμού, αφού ελεγχθεί από τις κατατόπους λιμενικές αρχές και πάρει την άδεια από την επιθεώρηση αλίας που ανήκει. Μετά εφάπαξ. Ας φύγουμε λίγο τώρα από αυτό το οποίο αφορά πιο πολύ εσάς. Και θα πληρώνει, συγγνώμη, θα πληρώνει ο τουρίστας, ο Έλληνας? Ο τουρίστας θα δίνει κάποιο εισιτήριο. Μάλιστα. Και αυτό να πούμε, να δώσουμε ιδέες στους φίλους μας, Έλληνες ή ξένους. Λοιπόν, και λέει ότι πάω στο σκάφος, θέλω σε αυτή την περιοχή να μπω σε ένα σκάφος και να παρακολουθήσω ή να συμψαρέψω, τέλος πάντων, δεν εννοώ να ρίξει δίχτυα, τέλος πάντων εκεί με κάνει μια σιρτούλα και πληρώνει τον ιδιοκτήτη, του καπετάνιου, τέλος πάντων τον ιδιοκτήτη του σκάφους, έτσι. Από τη μια μεριά έχουμε τους επαγγελματίες, που έχουμε περίπου 10.000 επαγγελματίες στην Ελλάδα, που τους ενδιαφέρει να πάρουν αυτή την άδεια, γιατί μπορούν να έχουν ένα έξτρα εισόδημα αυτοί. Δηλαδή, εκεί που πάνε σηκώνουν τα παραγάδια τους στα δίκτυα τους, μπορούν να βγάλουν 50-100 ευρώ από κάποια άτομα που θα έχουν μαζί τους. Και από την άλλη, που όπως ξέρουμε μειώνεται τώρα το αλλιευτικό εισόδημα. Δηλαδή, μου λένε επαγγελματίες ότι πάμε στη θάλασσα και δεν βγάζουμε ούτε πετρέλαιο. Όμως, συγγνώμη, επιτρέψτε μου, αυτό που ενδιαφέρει τον κόσμο που μας ακούει είναι αν αυτό είναι ασφαλές. Μπορεί να σημαίνει ένα επιπλέον εισόδημα για τον ψαρά, αλλά είναι ασφαλές να μπουν στη βάρκα του ψαρά επιπλέον άτομα και να παρακολουθήσουν όλη τη διαδικασία του ψαρέματος? Από τη στιγμή που πάρει ο ψαράς την άδεια αυτή του αλλιευτικού τουρισμού, τηρούνται όλες οι προϋποθέσεις. Μπορεί λοιπόν ότι δεν επιτίθεται θέμα ασφάλειας. Και επίσης, επειδή είναι υπεύθυνοι, είμαστε Έλληνες, είμαστε υπεύθυνοι σε αυτά, κακά τα ψέματα, και στην αεροπορία συμβαίνει, το ξέρω από φίλους μου, ότι εάν επίσης, επειδή είναι υπεύθυνοι, είμαστε Έλληνες, είμαστε υπεύθυνοι σε αυτά, κακά τα ψέματα, και στην αεροπορία συμβαίνει, το ξέρω από φίλους μου, ότι εάν υπάρχει καιρός, αν υπάρχει δυσμενής πρόβλεψη καιρού κτλ., δεν θα πάρει κανέναν φυσικά. Δεν θα πει ας πάμε να πνιγούμε όλοι μαζί. Άρα, κύριε Λουρδί, μπορεί να έρθει κάποιος διακοπές και Έλληνας που του αρέσει το ψάρεμα, να πάει παραδείγματος χάρη στην Κάρπαθο, στη Σύρο, οπουδήποτε, και να πει: θέλω να κάνω και ένα ψάρεμα. Να πάω να δω και πώς γίνεται το ψάρεμα. Έχω μια απορία, Βρελένη. Πες ότι πάμε εμείς οι δύο και λέμε, ας πούμε, πάμε, ξέρω εγώ, λέω τώρα στην τύχη, στη Σκύρο, λέω τώρα. Εκεί πώς αναζητάς εσύ τον επαγγελματία που θα σε πάρει μαζί του? Τον ψαρά. Εμείς έχουμε κάνει αυτή την πλατφόρμα στο διαδίκτυο, Fishing Trips. Μπορεί να μπεις λοιπόν μέσα από μέσα από το διαδίκτυο. Άμα το χτυπήσεις στο Google Fishing Trips, σαν μία λέξη, σαν δύο λέξεις κλπ., θα δείτε ότι βγαίνει πολύ ψηλά σε όλες τις μηχανές αναζήτησης η ιστοσελίδα μας. Και όλα τα νησιά και όλα. Και εμείς θα βάλουμε, βέβαια ακόμα δεν έχουμε, επειδή είναι εντελώς καινούριο. Τη βλέπουμε τη σελίδα σας. Ναι, είναι αυτή η ιστοσελίδα μας. Όχι, τη βλέπουμε στον αέρα. Εδώ λοιπόν είναι σημειωμένες με πινεζούλες οι περιοχές όπου υπάρχει δυνατότητα αλλιευτικού τουρισμού. Όπου υπάρχει η βάρκα. Είναι λίγες από ό,τι βλέπουμε. Είναι λίγες γιατί είμαστε στο ξεκίνημα ακόμα. Είναι εντελώς καινούριο. Ευχόμαστε. Θα ήθελα να πω μια κουβέντα μόνο. Του χρόνου είναι όλα κόκκινα, εύχομαι. Με 14.000 χιλιόμετρα ακτών, έτσι. Πρέπει να γεμίσουμε. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω αν έχει γίνει έτσι και πολύ γνωστό στο ευρύ κοινό, ότι είναι διαφορετικό πράγμα να μπούμε σε ένα επαγγελματικό σκάφος. Να δούμε δηλαδή τον επαγγελματία να ψαρεύει. Είναι διαφορετικό πράγμα από ότι να μπούμε σε ένα σκάφος αναψυχής. Δηλαδή να δούμε τον επαγγελματία πώς σηκώνει τα παραγάδια του, πώς σηκώνει τα δίχτυα του, τι κάνει αυτός μες στο καΐκι, τι πιάνει.
νομίζω ότι είναι ενδιαφέρον για πάρα πολύ κόσμο. Και δεν το ξέρουμε. Δηλαδή, Μα νομίζω ότι έτσι και αλλιώς αυτό δεν ίσχυε, κύριε Λουρδί. Τώρα, τον Ιανουάριο πέρυσι καταφέρατε να φτιάξετε αυτό το θεσμικό πλαίσιο μετά από συζητήσεις ετών για να μπορούν οι ψαράδες. 15 Ιουλίου δόθηκαν οι πρώτες άδειες. Αν έχεις φύγει νύχτα στην επιστροφή το Χάραμα, ξέρεις τι συμβαίνει επίσης. Ανοίγει η γκαζιέρα και γίνονται κακαβιές. Έτσι. Αυτό είναι το επόμενο στάδιο. Πολύ ωραία έχω ένα λόγο να παρακολουθήσω αυτό το κάνουμε στην Ιταλία πάρα πολύ. Και στην επιστροφή συντρώει σας δίνουμε ιδέες στους συναδέλφους σας μαζί με την νυχτερινή ψαράδα, αν το λέω σωστά τέλος πάντων. Από το Καντάδα. Και από το Βαρκάδα. Σωστό. Να δίνετε και μια σούπια κακαβιά. Σούπα κακαβιά. Όχι, γίνονται αυτά. Ένα ουζάκι, ένα μεζέ, ένα ψητό ψάρι. Η Ζέρβα που το ξέρει και λέει έχει πάει. Μάλιστα. Και μια και μιλάμε για ψαράδες και για αλλιεύσεις, να μας πει τώρα ο κύριος Λάμπρου πώς μπορούμε να αλλιεύσουμε περισσότερους τουρίστες, περισσότερες πτήσεις. Τι περιθώρια βελτιώσεων έχουμε. Ευχαριστήσουμε όλους σας. Εμείς θέλαμε και ελπίζω έτσι ανοίξαμε ένα μικρό παραθυράκι για την ώρα στον τουρισμό των 365 ημερών. Ακριβώς, γιατί η Ελλάδα είναι μια τουριστική χώρα 365 μέρες το χρόνο. Και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε αυτό. Κάτι θέλει να μας πει ο κύριος. Μου επιτρέπετε ένα λεπτό? Ναι, συγγνώμη. Ήθελα να πω ότι επειδή ακριβώς εμείς έχουμε ήπιο κλίμα και ας πούμε στον Αργολικό κόλπο ή και σε άλλες περιοχές της Ελλάδος, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε ψάρεμα αν αφαιρέσουμε 30-40 μέρες το χρόνο. Μπορούμε να κάνουμε 11 μήνες ψάρεμα. 11 μήνες ψάρεμα. Να έρθει ο Ανδρέας να ψαρέψετε μαζί και θέλω τα ψάρια για το σπίτι μας. Και να πούμε στους επαγγελματίες να ζητήσουν αυτή την άδεια. Αν έχουν κάποιο πρόβλημα να επικοινωνήσουν μαζί μας, γιατί έχουμε δουλέψει αρκετά χρόνια σε αυτό στον αλλιευτικό τουρισμό και επιπλέον το Υπουργείο. Μισό δευτερόλεπτο. Ο καινούριος υπουργός που θα βγει, ο Υπουργός Παραγωγικής Ανασυγκρότησης Περιβάλλοντος, ας δει και το θέμα των επιδοτούμενων προγραμμάτων για τους επαγγελματίες αλλιείς που θέλουν να πάρουν την άδεια αλλά δεν έχουν τις προϋποθέσεις. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους. Να είστε καλά. Πάμε στις διαφημισούλες και αμέσως.